Κάποιοι ξεχάσανε το ζαζόνι, κάποιοι το ξεχάσανε. Πιο εδώ, πιο εδώ. Πιο εδώ, πιο εδώ, πιο εδώ τα θέλουμε. Πιο εδώ, διαλύθηκε. Μπράβο ρε μαλάκα. Ένωσέ τα. Ένωσέ τα, μπρο. Ένωσέ τα. Ένωσέ τα μεταξύ τους, ένωσέ τα. Γαμώ το σπίτι μου γιατί το πήρα στο μονόευρο μόνο. Οκ. Πληρωθήκαμε. Ό,τι και να κάνει. Ό,τι και να κάνει, μπρο, το σπάσαμε ρε. Γαμώ το σπίτι μου. Πάμε λίγο ρε τσατ. Μαλάκα κι άλλο multi. Πάμε γαμώ το Alpha Eagle. Φρουτάρα μαλάκα. Εδώ είσαι. Όχι μόνο ξεπέρασα τον balance το χθεσινό, βγήκα και profit ρε φίλε. Γιατί